Καλησπέρα σας. Είμαστε εδώ στην ιστορική αίθουσα του Ιστορικού Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, όπου σημάδεψαν με την παρουσία τους μεγάλες μορφές του πνεύματος, του λόγου και της τέχνης, όπως ο Κωστής Παλαμάς, η συγκίνησή μας και το Τράκιν Εύλογο. Είμαστε εδώ σε μια μουσικοποιητική εκδήλωση με τίτλο «Ανάταση, υπέρβαση του πεζού» για την ποίηση του καθηγητή Βάλτερ Πούχνερ. Ποίηματα διαβάζουν ο ηθοποιός Κώστας Καστανάς, και ο ίδιος ο ποιητής Βάλτερ Πούχνερ. Εκκλησιαστικές και κοσμικές μουσικές συνθέσεις από την ανδρική πολυφωνική χοροδία του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου Καρίκη, Καρίτσι το λέμε, Αθηνών, ιδρυτής Θεμιστοκλής Πολυκράτης το 1896, διευθυντής χοροδίας Νικόλαος Βάλσαμος. Στο πιάνο ο Φρίξος Μόρτζος. Μέλη της χοροδίας, τενόρι 1, Νικόλαος Βάλσαμος και Μιχαήλ Πλατανιάς. Τενόρι 2, Σπυρίδων Κοντός, Χρήστος Λάζος, Αστέριος Τσέτσιλας. Βαρύτονη Νικόλαος Καραγιαούρης και Λεωνίδας Αντίπας. Μπάση Βασίλειος Γιαννόπουλος και Σπυρίδων Σόκος. Θα πούμε δύο λόγια για το ιστορικό αυτής της χοροδίας. Η ανδρική πολυφωνική χοροδία του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου Καρίκη ή Καρίτσι ιδρύθηκε το 1896 από τον φιλόλογο και συνθέτη Θεμιστοκλή Πολυκράτη 1863-1926. Στα πλαίσια του τότε επικρατούντος ρεύματος του εξευρωπαϊσμού της ελληνοορθοδόξου εκκλησιαστικής μουσικής. Έκτοτε η χοροδία προσφέρει αδιάκοπα τις υπηρεσίες της στον Οσάνο Ναό κατά τις θείες λειτουργίες όλων των Κυριακών του έτους, των μεγάλων δεσποτικών και θεομητορικών εορτών, της πανηγύρεως του Αγίου Γεωργίου, καθώς και στις ακολουθίες των χαιρετισμών και της Μεγάλης Εβδομάδος. Εκτός του Θεμιστοκλή Πολυκράτους, τη χοροδία διεύθυναν και άλλοι σπουδαίοι μουσικοί, μεταξύ των οποίων ο Θεόδωρος Πάθης 1883-1943, ο Παναγιώτης Γλυκοφρίδης 1893-1944 και ο Αλέκος Θεοφιλόπουλος 1904-1993. Με πρωτοβουλία του Αλέκου Θεοφιλόπουλου, η χοροδία από το 1956 άρχισε να δραστηριοποιείται και εκτός ναού, πραγματοποιώντας αξιόλογες συναυλίες ανά την Ελλάδα και το εξωτερικό. Η χοροδία έχει δώσει πολλές συναυλίες στην Αθήνα και σε διάφορες πόλεις της Ελλάδος, καθώς επίσης και σε πόλεις των χωρών Αιγύπτου, Αυστρίας, Βελγίου, Βουλγαρίας, Γαλλίας, Γερμανίας, Δανίας, Ελβετίας, Ιταλίας, Μεγάλης Βρετανίας και Ουγγαρίας. Την χοροδία διευθύνει από το 2008 ο Νικόλαος Βάλσαμος. Και τώρα θα ακούσουμε τον ποιητή Βάλτερ Πούχνερ και τον διακεκριμένο ηθοποιό Κώστα Καστανά να απαγγέλουν ποιήση Βάλτερ Πούχνερ. Θα σας παρακαλούσα να κλείσετε τα κινητά σας τηλέφωνα και να τηρήσουμε την ευλάβεια που αρμόζει και στο χώρο και στον τιμόμενο ποιητή. Ευχαριστώ. Προσευχή της ψυχής. Τέτοιο φως. Τέτοιο φως είναι δώρο.
τέτοιο φως διαπερνά τα πράγματα και τους ανθρώπους. Ένας ύμνος είναι σε τόνο μοναδικό, ισοκράτημα μέσης φωνής πολύ δυνατής, σαν το χρυσό στις εικόνες το βάθος, που στον χεριόν τη φλόγα όλο δεσπόζει. Πού είναι οι ποιητές να βρουν τα λόγια, οι ευαγγελιστές σημειώσεις να κρατούν, οι ζωγράφοι ξεχνούν τα χρώματά τους, οι μουσικοί τα όργανά τους κατεβάζουν, απ' τους κούρους σηκώνουν το βλέμμα οι γλύπτες, ανοίγουν τις αγάπης την πύλη, οι στέγες σηκώνονται προς τον ουρανό, τα καλλιρίμια δεν οδηγούν πουθενά πια, τα χελιδόνια μόνο παίζουν με τις ηλιαχτίδες. Ξεχυλίζει η ψυχή και αυτή η μάλα μαχίνει και ο νους ησυχάζει σε τόπο χλωρό. Οι αισθήσεις οξύνονται, το σώμα αναζεί, στο απόβραδο το τοπίο γονατίζει, προσεύχεται. Τα δέντρα ψηλώνουν τα χέρια και χαιρετούν τον άρχοντα της ημέρας που φεύγει. Προσευχή. Από τα σπλάχνα η προσευχή ανεβαίνει και στα χείλη κυλά και λόγο λέει. Σκέψου Θεέ το δρόμο που έχει κάνει, τις στροφές, τις ανηφοριές, τα κακοτόπια, τι ποτάμια, τι ερήμους έχει περάσει και ακόμα πάει, συνεχίζει, ποιος ξέρει πότε θα στρίψει σε τόπο σκιερό. Δες Θεέ, ο διπόρος είναι, σκόνη τα μάτια του και λίγο ο νους, σοφός δε φαίνεται να έγινε από το ταξίδι, κουρασμένος απλά απ' αναμνήσεις και βιώματα, κι ο χρόνος γλύπτει στο κορμί το κάνει άγαλμα. Ξέρω Θεέ, δεν ήμουν πολύ πιστός, μα ούτε και τώρα δεν ξέρω ποιος είσαι, αλλά σε ποιον να τα πω όλα αυτά. Ας είναι του νου μου αντικατοπτρισμός, της ψυχής μου ναός και προσευχητήριο, σε έχω βάλει ψηλά εκεί που δεν φτάνω, κάποιον να έχω κι εγώ στον ουρανό. Γι' αυτό Θεέ, αν το νομίζεις κι εσύ, καιρός είναι να κοπούν, να μαζευτούν τα ξύλα για το χειμώνα. Το κρασί τελειώνει και φάνηκε το φως που θα κάψει την πεταλούδα. Ο εσπερινός του Αγίου Όρους. Επάνω στα ύδατα φάνηκε ναός, πορφυρόφωτος πυρακτωμένος λίθος, και πίστηκε άγγελος αόρατος, απέναντι τον φύλαγε ξανθός και κοίταζε το πνεύμα και την ύλη και ολόστητος ορθώθηκε στον ουρανό από το χέρι του Θεού που όλα τα κρατάει. Και ήλιος πολλής και ήλιος βασιλιάς στα πέρατα της γης οι σάλπιγγες και σκύλος ο Άδης και ο χρόνος σκλάβος τους οροδείκτες βύθισε στη θάλασσα και θρίαμβος ο καιρός επί των υδάτων. Κι ο χάρος χαμένος κρύφτηκε κάτω απ' του Κέρβερου την ουρά και όλο φως την κτήση κατακλίζει. Και το κτίσμα από πνεύμα και πίστη, φως εξ ανατολών στα φώτα των εσπερίδων, φως ηλαρών, φωτισμός, διαφωτισμός και χρυσός εξαϊλώνει τα πράγματα και πορφυρός ο τρούλος χαιρετάει τον ήλιο. Ύμνος τρανός ηχή σε όρη και πέλαγα του φωτός φωνή. Χρυσοστολισμένη η κτήση σταυρώνει και αποχαιρετά τον ξανθό άγγελο που τη λύρα με τις ακτίδες κρούει. Κατακριμνίζεται ο ήλιος στα βουνά και κλείνει του Θεού η παλάμη. Στο σκότος καταβαραθρώνεται ο ναός και άστιγοι γυρίζουμε στο σπίτι. Τώρα θα ακούσουμε από τη χοροδία «Άγιος ο Θεός»
Θεμιστοκλέους Πολυκράτους, γεννηθεί το 1863, μεταστάς το 1926. Τα η κατάνοιξη του Θείου, ο Κώστας Καστανάς απαγγέλει ακόμα. Η σιγαλιά του Θεού είναι πρωινό αντάτσιο. Είναι το χάρισμα της ημέρας όσο είναι παιδί. Το αθώο φως των ματιών που ακόμα δεν έχουν δει. Ο ανθός πάνω στο μίσχο τα φύλλα σαν ανοίγει. Ακόμα δεν έχει κριθεί τίποτε. Ακόμα όλες οι δυνατότητες ορθάνυχτες. Ακόμα δεν ακούστηκε ούτε ένας λόγος που να θέτει προαπαιτούμενο για όσα θα γίνουν. Ακόμα το κουκούλι της νύχτας αόρατο σκεπάζει τα όντα από την αυτογνωσία. Ακόμα οι σκιές δεν δημιουργήθηκαν. Το φως δεν έθεσε τους απαράβατους όρους. Αντάντε. Ξεκινά μια δυνατή σύνθεση. Κανείς δεν ξέρει ακόμα πώς θα τελειώσει. Κονσέρτο θα είναι σε 3 μέρη ή συμφωνία σε 4. Ο Βάλτερ Πούχνερ διαβάζει κάθε αυγή τα Αγιαννίτα. Στον ώμο του βουνού κάθονται οι νεκροί και βλέπουν τον ήλιο. Οι σκελετοί και οι ψυχές αντάμα. Από τη νύχτα είναι εκεί, περιμένοντας την αυγή, κοιτάζουν κάτω στην πεδιάδα που εκτυλίσσεται η ζωή με τα αίματα και τα όνειρα. Άφησαν τα κημητήρια, άνοιξαν τάφους και φέρετρα, ήρθαν πετώντας από τα ηλίσια σαν τα αποδημητικά πουλιά, πήραν θέση για τη θέα, τα άειλα μαζί με τα υλικά. Έφτασε ο στρατός των ηλιαχτίδων στα στήλβοντα άλογα του ουρανού, φέραν το φωτεινό δισκοπότηρο. Προσκύνησε το πίμνιο των όντων, προσευχήθηκαν τα φαινόμενα, σηκώθηκαν οι νεκροί από τις θέσεις τους, σκελετοί και ψυχές αντάμα. Τώρα φέρνει ο ήλιος τα αγέννητα. Σηκώθηκαν να τα καλωσορίσουν. Κάθε αυγή τα αγέννητα μπαίνουν στη σειρά
να περάσουν το κατόφλι κάθε μέρα γενέθλια. Και από τη χοροδία ο χεροβικός ύμνος στην ντο μίζωνα Θεμιστοκλέους Πολυκράτους. Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια.
την ενότητα η χαρά της ζωής, ο Κώστας Καστανάς απαγγέλει Κάλαντα. Ήρθα να σας πω ένα τραγούδι, το τραγούδι της ζωής. Ήρθα να σας πω ένα σκοπό που τον ξέρετε όλοι. Ήρθα να σας ανοίξω την καρδιά για να δείτε τον εαυτό σας, για να δείτε τους άλλους, το όλο, για να χαρείτε μαζί μου. Ήρθα γιατί έπρεπε να έρθω. Έτσι ήταν γραφτό. Εγώ απλώς είμαι η φωνή σας. Εγώ λέω αυτά που ξέρετε. Ήρθα να σας φέρω κοντά στην αρχή όταν ξεκινήσατε να είστε. Κι όλα ήταν μυστήρια και θαύμα και ποίηση, τραγούδι. Ήρθα να σας απαλλάξω από τα δεσμά, τις αλυσίδες που φορέσατε οικειοθελώς. Μήπως σας απαγάγουν. Ήρθα να σπείρω φως στις συρρυκνωμένες ψυχές σας, αραχνιασμένες ακούλες, σε πεφωτισμένα μυαλά. Ήρθα, δεν ξέρω γιατί, κάποια ανάγκη με σπρώχνει, κάποια απόχρωση της φωνής, κάποιο γυάλισμα στο μάτι. Ήρθα να πω το σκοπό της ζωής που ξέρετε, αλλά έχετε ξεχάσει. Δεν φεύγω. Εδώ θα είμαι, ώσπου όλοι να ξυπνήσετε. Ήρθα εδώ ολομόναχος με το κορμί μου το γνήσιο, χωρίς πλήκτρα και οθόνες, με φλέβες και νεύρα. Ήρθα να σας πω ένα τραγούδι. Το τραγούδι της ζωής. Δεν ξέρω πώς να αρχίσω, αλλά τι σημασία έχει. Η ζωή αρχή έχει και τέλος, αλλά όχι η ζωή όλων μαζί. Αυτή τέλος δεν έχει, μήτε αρχή. Αυτή θέλω να τραγουδήσω. Σημασία δεν έχει ποιος τραγουδά και τι ακριβώς και πόσο η χοροδία του συνόλου νικάει για το χάρο. Ήρθα να σας πω ένα τραγούδι, το τραγούδι της ζωής. Εσείς θα το τραγουδήσετε. Εγώ μπορώ να φύγω. Ο Βάλτερ Πούχνε απαγγέλει η γιορτή της ζωής. Ανθή, ανθέ, σύ, άνοιξε, μίσχε, σύ, σηκώσου. Καλούν τα κάλαντα στη λειτουργία, καλούν στην ιερή ολοκάρπωση. Στο βωμό του ενός θα δοθεί ο άλλος, θα θυσιάσει το σώμα στην ψυχή και τα νάπαλιν η ψυχή στο σώμα. Δύο δίχτυα θα κάνουν ένα πλεκτό, σφιχτό από αγγεία, αδένες, χυμούς, δύο βασίλεια, μία αυτοκρατορία. Υμνή σου ημένε, δοξά σου έρωτα, οι χορδές της άρπας κρούν το έβγε, οι ερμοί στους αρμούς μια πλεξούδα, ψυχή πάνω σε ψυχή πάλλονται ομάδι, νους πάνω σε νου ορεύονται μαζί. Η γιορτή αυτή είναι πάντα μοναδική, αυτονόητη, απλή, πανάρχια, και ωραία. Χοροδιακό των κυνηγών από την όπερα Ελεύθερος Σκοπευτής Καρλ Μαρία φον Βέμπερ. Τι άλλο στον κόσμο από το κυνήγι, τι άλλο μας δίνει μια τέτοια χαρά. Χτυπάει το κόρνο σκυφτό στο γρασίδι, να τρέχουνε λάθια δεξιά-αριστερά. Χαρά πιο μεγάλη στη γη δεν μην άλλη, να νιώθεις πως έχεις ανήκια καρδιά. Και όταν βραδιάσει χαρά και καλογιορτάσει, ποτήρια γεμάτα με βήμα παιδιά. Thank you.
χιόνι, χαράδες και βράχοι, βροχή και χαλάζι και καπακαιριά. Αρκούδες και λύκοι και ό,τι μας λάχει, με λάφια και κάπρια, ετή και θεριά. Χαράδιο μεγάλη στη γη δεν είναι άλλη, να νιώθεις πως έχεις αρρύκια καρδιά. Και όταν βραδιάσει χαρά και καλογιορτάσει, ποτήρια γεμάτα, εφήβο παιδιά. Η ενότητα το δέος του κόσμου, ο Κώστας Καστανάς διαβάζει το ποίημα με τίτλο «Αδυναμία τίτλου». «Να πιούμε», έλεγε συχνά, «να πιούμε λίγο από τη θάλασσα και ύστερα θα ξαπλώσουμε να μας κάνει ίσκιο στο φως, να καταπιούμε τον ήλιο για να φωτίσουμε τον Άδη. Να φάμε, μου εξομολογιώσουν, σε ώρες τρυφερές, λίγο χώμα πριν μας φάει. Εκείνο, προλαβαίνουμε τώρα. Και η μητέρα γη ευλόγησε το φιλί μας. Να στεφανωθούμε με στεφάνια από άστρα και λουλούδια, ψιθύριζε στην αγκαλιά μου. Να σκεπαστούμε με τη νύχτα, να ξυπνήσουμε στον ουρανό». Ο Βάλτερ Πούχνερ διαβάζει το ποίημά του με τίτλο «Η ύμνη της ημέρας». Πέμπτος ύμνος. Ουρανός ο Μέγας, ο Πολύς, ο Ένας, αψίδα και θόλος του σύμπαντος, ο θρόνος του φωτός και ο νόμος της διάβιας, χώρος του άπειρου και χρόνος του αέρα, του αόρατου. Ουρανός ο επαρκής, ο πλήρης, ο άνω ωκεανός του είναι μας, όπου ιδέες σχηματίζονται και σαν τα νέφη σκορπούν στη βούληση των πέντε ανέμων. Ουρανός ο μυστικός, αβυσσαλαίος, θάλασσα της ψυχής, όρος του νου, φυσαλίδα της φαντασίας μας, παλάτι του ερωτικού καημού, πατρίδα των εξόριστων στη γη. Ουρανός ο όμορφος, ο σοφός, ο πράος, νυμφίος της γης που πλουσιοπάροχα βρέχει τα δώρα του στα γόνιμα χέρια της νύφης. Πατήρ πάντων ουρανός, ο άπειρος, ο αμέτρητος, ο όλος. Από τη χοροδία θα ακούσουμε το «Ενείτε των Κύριων», Στεφάμιζωνα, Θεμιστοκλέους Πολυκράτους. Amen.
από το βάθος της νύχτας, ο καθηγητής Βάλτερ Πούχνερ θα διαβάσει το ποίημά του με τίτλο «Η κοιμισμένη πολιτεία». «Και κάθομαι άγρυπνος, κουκουβάγιας της νύχτας τα φτερά, και φωνάζω «Ουέ» τον όλεθρο στην κοιμισμένη πολιτεία. Και από τα βιβλία σηκώνομαι και ξορκίζω τα κακά σημάδια που σύννεφα μαζεύτηκαν απάνω στα κεφάλια μας. Και δε βλέπει τις πύρινες γραφές ο κυβερνήτης τις παλάμες του που σφίγγουν το τιμόνι μην το χάσει ενώ το πλοίο του βυθίζεται. Και οι χρησμοί περιπλανώνται στον σοφόν τους συλλογισμούς και οι φτωχοί μαζεύουν τα συμπράγαλα και τα σπουργίτια λούζονται με άμμο. Έρχεται, έρχεται η συμφορά και κανείς δεν θα τη σταματήσει. Πέφτουν στα κεφάλια μας οι πράξεις και οι τύψεις μας τρώνε σαν τα φίδια. Έφτασε, έφτασε η ρομφαία που μαγανάλωμα μας έχει για την τελική πυρκαγιά. Άγρυπνος κάθομαι στο τραπέζι, κουκουβάγιας της νύχτας τα φτερά και γράφω «Ουέ» τον όλεθρο της κοιμισμένης πολιτείας. Από την ίδια ποιητική ενότητα «Το βάθος της νύχτας», ο Κώστας Καστανάς διαβάζει «Η νύχτα μοιράζει άστρα». Έρχεται και η νύχτα στην ομίγυρη, σηκώνονται οι σκιές στα στασίδια, το πίμνιο σιγοψέλνει τις ευχαριστίες, ο ιερέας καλεί το φως για κοινωνία. Η νύχτα μπαίνει διακριτικά στην εκκλησία, πάντα φορά πένθος, σεβαστή κυρία, κάθεται πάνω στο γυναικονίτη, περιμένει. Όταν τελειώσει ο εσπερινός, η ίδια, τώρα ασημοντημένη, μοιράζει άστρα στους πιστούς. Ναυτιλία. Μαύρα νερά, σκοτάδι το φως της νύχτας, μόνο κατά μεσής του ειρηνικού, εκτυφλωτικά φωτισμένο, ένα ελληνικό περίπτερο με τα αγαθά όλου του κόσμου. Η νύχτα είναι ποίηση, η μέρα πεζογράφημα. Έκσταση. Τα πρόβατα του ουρανού ψηλά στα βοσκοτόπια μασάνε το υπνόχορτο, το όνειρο της νύχτας, και λογισμοί ξεφύτρωσαν στα μαλλιά ανάμεσα τα ξανθά της πεντάμορφης του γέροντα χιονάτα, αστράφτουνε νομίσματα, αξίες και ιδέες, και της ψυχής ο άνεμος, τα αστέρια του μυαλού, και το ρίγος στον καθρέφτη απαλά απλώνεται και είναι σιγή και είναι ψυχή και είναι φιλή η αφή του όλου. Με τις καρδιές τα δάχτυλα παίζουν οι υπνοβάτες και τραγουδούν και συζητούν τους χρησμούς τα πηγάδια και χτίζονται αθόρυβα οι μαγεμένοι πύργοι από λάσπη και αγάπη, ανθρώπινα υλικά, που κλείνουμε τις ομορφιές για να μην μας προδώσουν και πικρόχορτα φυτρώσουν στην έρημη ψυχή μας, ζωγράφοι δίχως έκθεση, ποιητές χωρίς χαρτί. Και είναι σιγή και είναι ψυχή και είναι φιλή η αφή του όλου. Στο περιάλι τα βότσαλα δροσίζονται από το κύμα, άσπρες γλωσσίτσες γλύφουνε τα πόδια της στεριάς που αχνίζει από τις ημέρας τα βάσανα ακόμα. Ενίγματα της ημέρας, ενίγματα της νυχτιάς και κελαϊδούνε τα πουλιά μέσα στο όνειρό τους. Συλλογίζονται οι σοφοί, αφουγκράζονται τη φύση και σιωπή ηχή εμείς παντού, στο χώρο και το χρόνο. Και είναι σιγή και είναι ψυχή και είναι φιλή η αφή του όλου. Θα ακούσουμε
Το έργο «Οι Νεράιδες» του Ναπολέοντος Λαμπελέ, 1864-1932, σε στίχους Ιωάννη Πολέμη, 1862-1924. Της χαρόπος αγαλιά γαλιά πέφτει κι η θαλασσάλια δέσιμος πως μοιάζει με καθρέφτη. Η βάρκα μας καλά παιδιά μας κάνει εδώ καρδέρι να αφήσω με να πάμε σαραμένοι. Έλια μόλα, έλια μόλα, έλια λέσα, τραλαλαλα. Έλια μόλα, τραλαλα, η βαρκούλα μας κυλά. Εκεί στην άγρια σπηλιά που η βάρκα θα μας κάνει έχει ο έρωτας φωλιά κι η νύχτα μύρια κάνει. Έχει αφρόπλαστα κορμιά νεράιδες, νεράιδες, η βαρκούλα μας κυλά. Εδώ ταιριάζει η μέθη της μουσικής. Ακούμε τον Κώστα Καστανά να απαγγέλει «Μουσικά Universalis». Στο τέλος, θα ήθελα να είμαι μια μελωδία τραγουδισμένη στο ρυθμό του σύμπαντος. Στο τέλος, ναι. Θα ήθελα να είμαι ένα χαμόγελο στον αέρα. Ένα ποίημα χαμογελαστό και τίποτε. Τίποτε άλλο. Όταν έρθει η ώρα του αποχαιρετισμού, να είχα γίνει, θα ήθελα, μουσική. Τραγούδι μακρινό που δεν σταματάει με τίποτα. Παρά μονάχα με το παιδικό το γέλιο. Βάλτερ Πούχνερ, «Τα τραγούδια τα παλιά». Τα τραγούδια τα παλιά, ποτέ, μα ποτέ δεν θα τα φτάσουμε. Με σπασμένα νύχια γράφουμε στο ανοιχτό παράθυρο τα ερείπια και στο μυαλό μας ένας θόρυβος που στίχος ποτέ του δεν θα γίνει. Σε μολυσμένα νερά μην ξεδιψάς, με κμαυλισμένα μέλη σώμα δεν πλάθεται. Με λέξεις δίχως μαγικό φορτίο πώς
πώς υψηλά νοήματα να αποδώσεις. Τα τραγούδια τα παλιά ποτέ, μα ποτέ δεν θα τα φτάσουμε. Θα γράψουμε τα στιχάκια μας στη ράχη των ανέμων, σε φύλλα φθινοπορεινά, στα σπλάχνα κυτρινισμένων σελίδων, με το δάχτυλο σε αχνισμένο παράθυρο. Σε κόσμο άσχημο και κουρασμένο, με μηχανοκίνητες κάλπικες ευτυχίες, στα δίθεν τάχιατες της προσποίησης, δεν ποιείται κάτι αυθεντικό, η γλώσσα του σειρμού ταράκι. Τα τραγούδια τα παλιά μνημόσυνα, τα φόπλακες των περγαμινών του νυν, γιατί ποιητές σε καιρούς ένδυας, οι λέξεις γριές με άδεια στεγνά βυζιά, οι αριθμοί παχύσαρκοι από τα μηδενικά, δεν μιλούν, δεν λαλούν, μόνο μετράνε. Στη σιωπή και στους θορύβους η πρόσθεση αφαίρεση είναι ποιότητας. Τα λεξικά δεν εξηγούν τη γοητεία, μόνο τις επιφάνειες της χρήσης. Δίχως τα μυστήρια της πολυσημείας, δίχως τη μέθη της μουσικής. Τα τραγούδια τα παλιά μάρμαρα, αγάλματα πραγματικά στα εικονικά, στις αναπαραστάσεις, τους εξυγχρονισμούς. Το σεβαστό όργανο δεκανίκη ειδήσεων, μικρά τα στόματα για μεγάλες αλήθειες, μικρά τα μυαλά για το μέγα μυστήριο. Στίχε ανελέητε, μη με πετάξεις έξω μη, ακόμα κράτα με λίγο ακόμα, λίκνησέ με κι άλλο στους ρυθμούς των λέξεων, στο νοημάτο της συγχορδία, στην ειδονή της σύνθεσης, στο χάρισμα της δημιουργίας, να κάνεις από το τίποτε κάτι. Κι αν δεν είναι αριστούργημα, δεν πειράζει. Η χαρά είναι που μετράει, η στιγμή του νεογνού, το πρώτο κλάμα. Το Βακχικόν, Παναγιώτη Γλυκοφρίδη, 1893-1944. Παναγέννη με αγάπη αληθινή, με χαρές και με τραγούδια στο παρόν, και μη χάνετε τις νιώτες τον καιρό. Μ' αγάπης φιλιά, μυστικά, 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 καιρό, μυστικά. Όλοι με γέλια, και δίχως έννοια, στο χώρο και στο πρώτο παιδιά, αγάπης με τα ξένια που γοητεύουν και μαγεύουν την καρδιά. Βίβα, εβίβα, με δάρα, με χαρά, εβίβα, τρα-λα-λα. Με γλέντι και με ζουρλές και χαρά και με κρασί βαρελιά στη σειρά. Στον γλέντι μας παιδιά με δύναμη κι αγάπη στην καρδιά, κοπέλες φέρτατε στην αγκαλιά με τρυφερά κι ολόθερμα φιλιά. Τραλαλά παιδιά, γλεντήστε τη ζωή και μη χάνετε τις νιώτης των καιρών. Πάντα γλέντι με αγάπη αληθινή, με χαρές και με τραγούδια στο χωρό και μη
χάνεται τις νιώρες των καιρών. Μ' αγάπης φιλιά μυστικά, γλυκά, γλυκά και ερωτικά. Πολύ με γέλια και δίχως έννοια, στο χώρο και στο πιο το παιδιά. Που γοητεύουν και μαγεύουν την καρδιά. Πραγματικά βακχικών, όπως λέει ο τίτλος του. Από την ενότητα του έρωτα η μεταρσίωση, ο Κώστας Καστανάς διαβάζει «Έρωτα εσύ». Έρωτα εσύ. Πού είσαι των πάντων η ψυχή. Η δύναμή σου καταλύει κάθε κακό, τα χρώματα δεν κοιτάς. Τα τζάκια δεν ψηφάς, δεν σε ενδιαφέρει η μορφή, η ηλικία και το πουγγί. Εσύ που τον κόσμο ορίζεις και σκλαβώνεις τις καρδιές, δώσε στη Θεά μου το βέλος στο χέρι, αυτό που έχω βαθιά στο κορμί, βαπτισμένο στο αίμα της αγάπης. Έρωτα εσύ, που έχεις εξουσία το φιλί, σε λατρεύουν του σύμπαντος τα όντα. Κάνε την εικόνα μου να δακρύσει, να νιώσει τον πόνο που τραγουδά, τη λατρεία που με έκανε σκλάβο, να βλέπει το πυρ και το καμίνι, να σπλαχνιστεί τον άρρωστο που ονειρεύεται έξω από την πύλη, να ανοίξει η αγκαλιά του σπιτιού, κυσσός να γίνει στον κορμό της ιτέας, στις ρίζες της ζωής, η ερωτελεστία. Βάλτερ Πούχνερ, τον αγαπώ τον πόλεμο. Τον αγαπώ τον πόλεμο που κάνεις με τον χρόνο. Να τον κερδίσεις, ξέρεις, δεν μπορείς. Κι όμως, κάθε ρητίδα στο μάρμαρο ρογμή, κάθε δίπλα της αισθητικής ψεγάδι, οι ήρωες είναι πάντα οι ιτημένοι. Τον αγαπώ τον πόλεμο που κάνεις με τον χρόνο, για κάθε τρίχα της κεφαλής, για κάθε χιόνι που δεν λιώνει, για τα δάκτυλα των χεριών που γίνονται ρίζες δέντρου. Τον αγαπώ τον πόλεμο που κάνεις με τον χρόνο, ξέρεις από τώρα την έκβαση. Έλα να κάνουμε την αγάπη, τη συμμαχία των χαμένων, να κερδίσουμε μία στιγμή. Σε θέλω. Κι όμως σε θέλω. Ας έχει απλώσει το δίχτυο δόλιος από ρητίδες, ρογμές, ο αδέξιος γλύπτης. Ας έχει φέρει ο βοριάς κρύα πέπλα στη φωτιά. Σε θέλω, όπως είσαι, με τις ζωγραφιές, τα μερεμέτια, διορθωτικές επεμβάσεις. Σε θέλω με την αγάπη σου, την αισιοδοξία στον πόλεμο που κήρυξες στο μέλλον, που να το κερδίσεις ξέρεις, δεν μπορείς και προχωράς. Το θέλω, το σώμα ξεγελάς με τη ψυχή στη φλόγα, των ματιών το φως, της κίνησης, τη θέρμη, των χωρών, τη χαρά, που λιώνει το χιόνι, σκορπίζει τον καιρό και χίλιες στιγμές ραντίζει τον άχαρο χρόνο. Σε θέλω, όπως είσαι. Η αγάπη μου για σένα. Η αγάπη μου για σένα υπήρχε πριν από την αρχή και θα είναι και μετά το τέλος. Εκτός του νυν και του αΐ, εκτός στιγμής και διάρκειας, πέρα από τόπο και χώρο, μια ιδέα που τον κόσμο κινεί. Είμαστε ο πόθος στις αγάπες όλες, ο όρκος πίστεως ο παντοτινός. Είμαστε η αφή, το φιλί, το όνειρο, η ζάλη. Είμαστε η ένωση, ο χωρισμός, ο πόθος και ο πόνος. Είμαστε τα παιδικά γέλια, καμπάνα του μέλλοντος. Η αγάπη μου για σένα υπήρχε πριν από την αρχή και θα είναι και μετά το τέλος. Είναι η μουσική που τα άστρα κινεί, ο ρυθμός του χρόνου, η μαγεία που μπερδεύει τα όνειρα, το
το όμορφο όραμα ολονών των θεών, ύλη ελκυστική που το παν συγκρατεί, το νήμα που όλα τα συνδέει. Η αγάπη μου για σένα είναι ιδέα μεταφυσική. Αγράμπελη, μουσική Τζόρτζι Δε Λαπόρτα, 1860-1919, ποίηση Αριστοτέλους Βαλαωρίτου, 1824-1879. Να σε φωνή, να σε φωνή, να σε φωνή, να σε φωνή.
σε φωνή, να σε φωνή, να σε φωνή. Της ποίησης στο ποτό. Ο Κώστας Καστανάς διαβάζει το ποίημα ως όνειμα. Η ποίηση έχει πόνο και στη γραφή και στην ανάγνωση. Ποίηση σημαίνει μόχθος. Μετά την πνοή είναι το κουπί. Ποίηση είναι φόβος. Μήπως δεν φτάσεις. Μήπως δεν σου φτάσει. Ποίηση είναι λόγος που αποκτά φωνή και γίνεται ύλη. Ποίηση είναι κόσμος, ο παράλληλος και ο σύμπας. Μηνολόγιο του άγνωστου αιώνα. Δεύτερη μέρα. Η ποίηση είναι φως. Στις γιές των λέξεων κρύβονται οι σημασίες. Το δέντρο της γλώσσας και τα φύλλα του λεξιλογίου. Άπειρες οι φωλίδες στο σώμα της μουσικής. Άγραφες λέξεις, άειχοι υπαινιγμοί, ασήμαντα τα σημεία. Το φως, η υπέρβαση των χρωμάτων, η ποίηση μεταφυσική της γλώσσας, οι λέξεις όμορφες ξένες στα φτωχικά ράκη των σημασιών. Η ποίηση είναι φως πέρα από τα όρια. Συστατικά. Η μαγεία της ποίησης στα δάση του λόγου. Η μουσική των νοημάτων των ήχων, οι συνδυασμοί, τα χορευτικά των λέξεων, το ποίημα στη σελίδα, ο σχηματισμός των γραμμών, η μορφή της αλληλουχίας, η μελωδία των σειρών, η τελική εντύπωση του όλου, της ανάγνωσης η χαρά, να κουμπίσει πίσω η πλάτη και το βλέμμα να υψωθεί. Ναι, ναι, υπάρχει ποίηση. Ποίηση που ευχαριστεί και ταυτόχρονα διδάσκει. Ο κόσμος είναι ψέμα, Νίκο Χατζιαποστόλου, 1884-1941. Το γλέντι ας αρχίσει κι ας είναι εύθυμο και ζωηρό. Σε κάστε κάθε πόνο και κάθε πίκρα που είναι στην καρδιά. Να ζήσουν της παρέας τα παιδιά. Τρα-λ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 α. Ο κόσμος είναι ψέμα, είναι ένα όνειρο απατηλό, που άλλο απ' το λένδι δεν έχει τίποτα που να καλώ. Ο κόσμος είναι ψέμα και ως την ύστερη πνοή, παιδιά, γελάτε, τραγουδάτε, ο
ποτέ μη βάζετε κακή καρδιά. Και στερωτά μας και πετυνιά. Τα λα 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 λα. Αυτός ας είναι η ζωή μας, ας είναι η χαρά για μας παιδιά. Λα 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 λα. Γελάστε με κορίτσια, αλλάξτε ολόκληρο τρελά φιλιά. Λα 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 λα. Και με λαχταραστήστε μια όμορφη ερωτική φωλιά. Λα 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 λα. Ο κόσμος είναι ψέμα, είναι ένα όνειρο απατηλό. Που άλλο απ' το βλέμμι δεν έχει τίποτα που να καλώ. Ο κόσμος είναι ψέμα και ως την ύστερη πνοή παιδιά. Γελάτε, τραγουδάτε, ποτέ μη βάζετε κακή καρδιά. Γέλια των παιδιών, ο Βάλτερ Πούχνερ διαβάζει «Τα μικρά» και ο Κώστας Καστανάς «Τον Βόμπυρα του θεάτρου». Τα μικρά. Τα μικρά ποδαράκια κερδίζουν τον κόσμο. Τα μεγάλα βήματα έχουν πολύ κενό. Τα μικρά χεράκια την ελπίδα κρατούν. Οι μεγάλες χειρονομίες τον χώρο σπαταλούν. Με μικρές ερωτήσεις η γνώση προχωρά, τα μεγάλα ερωτήματα μένουν διαβίου. Μπορεί να είναι μικρός ο ρόλος μου, αλλά εγώ είμαι μεγάλος, μέγας ηθοποιός. Μπορεί να βγω για λίγο από τη σκηνή, αλλά θα έρθω και πάλι στην άλλη πράξη. Η τέχνη μου δεν σταματά μπροστά στον χρόνο, επιβάλλεται σε κλάσματα, όπως τώρα, να. Στο χειροκρότημα πρώτος από όλους εμπρός και τελευταίος να φύγω και άλλο με ζητούν. Μπορεί να είμαι μικρός στην ηλικία, πόσο δεν θα σας πω, αλλά τιτάνια είναι η τέχνη μου, η φήμη μου αστραπή. Σας αφήνω τώρα γιατί με ζητούν να σώσω το φινάλε και ύστερα με χάνεται ολοσχερό σε αυτόγραφα και αγκαλιές. Εβίβα παιδιά, χοροδιακό από την όπερα Ερνάνη του Τζουζέπε Βέρντι, λιμπρέτο Φρανσέσκο Μαρία Πιάβε. Με παιδιά, αφού καμιά φίλη δεν μας αγαπά. Στις ράχες θα δώσει για συντροφιά μονάχη τα όπλα μαζούμε. Και μέσα στο σκοτάδι στις σπηλιές προς κεφαλό μας τα ακούμε. Χαρούμενοι ας πιούμε, ας πιούμε, ας πιούμε. Χαρούμενοι ας πιούμε ποτήρι κρασί. Εμπρός, εμπρός, ας πιούμε παιδιά. Εμπρός, εμπρός, ας πιούμε παιδιά. Μες στο κρασί ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Εμπρός, εμπρός, ας πιούμε παιδιά. Εμπρός, εμπρός, ας πιούμε παιδιά. Μες στο κρασί ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά.
βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί είναι μια χαρά, μες στο κρασί είναι μια χαρά. Γενέα τι έχεις κλωμάδα στη θωριά. Κοινή η ζωή μας, κοινή η κυφανή μας, μαζί σου σε μας. Το βέλος μου τρέχει με τέχνη στο σκοπό για να ακαρφωθεί. Γλυκός δεν υπάρχει που με το σπαθί μου να μην πληγωθεί. Χαρούμενοι ασκιούμε, ασκιούμε, ασκιούμε. Χαρούμενοι ασκιούμε. Ποτήρι κρασί, εμπρός, εμπρός, ασκιούμε παιδιά. Εμπρός, εμπρός, ασκιούμε παιδιά. Μες στο κρασί, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Εμπρός, εμπρός, ασκιούμε παιδιά. Εμπρός, εμπρός, ασκιούμε παιδιά. Μες στο κρασί, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί, ας βρούμε χαρά, ας βρούμε χαρά. Μες στο κρασί είναι μια χαρά, μες στο κρασί είναι μια χαρά. Βάλτερ Χούχνερ διαβάζει το ποίημα με τίτλο «Σκέψεις πετούν». Σκέψεις πετούν στα φύλλα, τα ακουμπούν, καθεφρτίζονται και γυρίζουν χαρούμενα. Εγκρίθηκε ο συλλογισμός από την κουμαριά. Άλλες σκέψεις πετούν πιο μακριά, στους ορίζοντες πατούν τις κορυφογραμμές, πλέον στα άλλα τόνερα, γυρίζουν γεμάτες θέα και ευχαρίστηση. Είδαν τον κόσμο και τώρα κατανοούν τη σημασία τους στο σύνολο. Και άλλες πάλι ταξιδεύουν στο διάστημα, στα άστρα. Φτάνουν αλλαγμένες, μα πιστεύουν στην αποστολή τους. Αλλά και αυτή αλλάζει μέσα στον τόσο χώρο χρόνο. Είδαν το χάος και είδαν την τάξη. Γυρίζουν αγνώριστες. Δεν είπαν τίποτα και μου φύτεψαν και άλλες σκέψεις. Στιγμές και αθανασίες από τον Κώστα Καστανά. Βραδιάτικα ξεσπούν οι νόες, καυτάχυνουν μέταλλα οι ψυχές στην έτοιμη φόρμα της γλώσσας, πειρακτώνονται μία-μία οι λέξεις και σμιλεύεται ο στίχος στη στιγμή σαν να ήταν έτοιμος από πάντα. Ρουκέτες που εκτινάσονται οι ιδέες, σπαράγματα και φράσεις παρασέρνουν, πυροτεχνήματα καίνε τα χαρτιά, σφραγίζεται η φράση για τη φθορά, ο σκόλικας παλεύει με την αθανασία και το λεξικό είναι η ταφόπλακα. Βάλτερ Πούχνερ, εγώ ένα όνομα. Εγώ ένα όνομα. Στην ανώνυμη ομίγυρη έδωσα λέξη στο κάθε πράγμα. Έχοντας την ψευδαίσθηση πως το εξουσιάζω. Αλλά η γλώσσα δεν αντικαθιστά τον κόσμο και δίχως ύλη φθύρεται απ' τες σημασίες, σε κουκούλι μένει ηχητικό για κάτι αόρατο που να το δαμάσουν κοπιούν τα λεξικά. Και το όνομά μου πλαστή φαντασίωση, μια πλασματική γλωσσική οντότητα για κάτι πολύ σύνθετο που διαφεύγει. Καμία αυτοβιογραφία δεν το αναπαριστά. Οι λέξεις είναι όπλα της ήττας. Τα βρήκε ο νους στα σπήλια της αρχής, τα επεξεργάζεται, τα εκλεπτύνει για να σταθεί
στη χώρα των αδιάφορων πραγμάτων και δεδομένων που επιδεικτικά μας αγνοούν. Δεν ξέρεις τι δύναμη έχεις μέσα σου. Σε υμνούμεν Αλεξάνδρου Θεοφιλοπούλου 1904-1993. Όμορφα λάμπη ματαιότητα, Κώστας Καστανάς, ανθίζουν οι μέρες. Ανθίζουν οι μέρες, μαραίνονται, ανοίγουν το πρωί, το βράδυ κλείνουν και από το έφορο χώμα του χρόνου λάμπει ωραία η ματαιότητα. Βάλτερ Πούχνερ, της ματαιότητας η ομορφιά. Της προφητείας το σκοτεινό ρητό, να μην ερμηνευτεί, ένιγμα να μείνει, γραμμένο στο πετσί μας ο χρησμός. Θα σπρώξουμε τις μέρες προς το τέλος, με πάταγο θα πέσουν αιώνες στο γκρεμό. Η προφητεία της ιστορίας τη χωματερή, θα σαπίσει με τις άλλες ανεκπλήρωτη. Ενίγματα πάνω σε ενίγματα, πάχος στο χώμα. Μεγάλος ο χρόνος, προρίσεις, μαντέματα, τίποτα δεν προσθέτουν στις ματαιότητας την ομορφιά. Κώστας Καστανάς, η φωτεινή νόμη του ωραίου. Χαίρε, βασίλισσα της ομορφιάς, της αρμονίας, διαφεντεύτρα, των χρωμάτων εξουσιάστρια, της καλεσθησίας σκλάβα. Στην πολιτεία σου κυριαρχούν οι φωτεινοί νόμοι του ωραίου. Χαίρε πρέσβυρα της καλοσύνης, το χαμόγελό σου βουνά μετακινεί, το στοργικό σου βλέμμα βάλσαμο στις φουρτουνιασμένες ψυχές μας. Η μορφή σου στο εικονοστάσιο, οι θαυμαστές σου την προσκυνούν. Χαίρε δύναμη της ειρήνης. Οι πρωτοβουλίες σου πιάνουν τόπο και αγάπη την αγάπη δημιουργεί. Η πόλεμη φάλτσα πλέον στη μελωδία. Αστέρι στ' άστρα ανάμεσα κινείσαι στους ρυθμούς του σύμπαντος και του στίχου. Το γλέντι μας, Νίκου Χατζιαποστόλου.
Εμπρός παιδιά, εμπρός, μη χάνετε καιρό. Κρασάκι πιέτε άφθονο, κρασάκι διαλεκτό. Γιατί χωρίς κρασί μην άσχημη ζωή. Είναι όλο πίκρες βάσανα και δε σε ευχαριστεί. Αχ, φέτε να το πιούμε, να εφρανθεί καρδιά. Να αρχίσει το τραγούδι, να σκορπιστεί χαρά. Ένα φύγει πια η φωτιά, λύπες και καημοί. Το γλέντι να κρατήσει, ώσπου να πάρει αυγή. Κι όταν το κρασί, το κέφι φέρει, βρε παιδιά, όταν στιμηθεί, καθίσε εκείνη παγαπά, και θέρμα φιλιά, εις το ποτήρι του ασχολά. Φιλιά, βάζοντας στο νου τα αγαπημένα χείλη πως φιλά. Και τώρα βρε παιδιά, ανάψαν οι καπνοί. Καθένας κρίσος άρχοντας και μέγα σας γεννή. Ο κόσμος τα καλά, τα πλούτη τα στιμάς. Ασταχή, ασταχαίρετε, μη δεν είναι για μας. Το γλέντι τώρα ζει, το έρος και χαρά. Κρασάκι μου ωραίο, να ζήσει μια φορά. Ένα κι όποιος ένα πίνει, δεν θα αισθανθεί. Πως θα έρθει του θανάτου η ύστερη στιγμή. Κι όταν το κρασί, το κέφι φέρει, βρε παιδιά, όταν στιμηθεί, καθίσε εκείνη που αγαπά. Μα φιλιά, εις το ποτήρι του ασχολά. Φιλιά, βάζοντας στο νου τα αγαπημένα χείλη πως φιλά. Κι όταν το κρασί, το κέφι φέρει, βρε παιδιά, βρε παιδιά, όταν στιμηθεί, καθίσε εκείνη που αγαπά. Εις το ποτήρι του ασχολά. Φιλιά, βάζοντας στο νου τα αγαπημένα χείλη πως φιλιά. Σοφία του απλού, Βάλτερ Πούχνερ. Σοφόν το σαφές και το απλό χάρισμα. Κώστας Καστανάς, τα μικρά, τα απλά. Γράμματα μικρά και πιο μικρά, ο πάπυρος πολύτιμος έγινε. Δεν γράφω πια για τους γυρασμένους, μα για παιδιά που το μικρό αγαπούν. Ποίηματα μικρά, όλο και πιο μικρά, με νοήματα λίγα, όλο και πιο λίγα για τους λίγους που μυρίζονται το καλό, τους λίγους που λατρεύουν το ωραίο. Συνθέματα απλά, όλο και πιο απλά, σε μια φράση μέσα να είναι όλα, σε μια λέξη που μαγνητίζει φως. Μια σιωπή που απηχεί το όλο. Βάλτερ Πούχνερ, η αλφαβήτα της ουσίας. Του απλού η ακαταμάχητη γοητεία, της συντομίας η ευθύγραμμη ομορφιά, του ρητού η συμπυκνωμένη σοφία, των λίγων λέξεων ο τελεσίδικος ρυθμός, του ωραίου το καλλίγραμμο σχήμα, οι αναλογίες που συνθέτουν την αρμονία, η μουσική που είναι όλο μελωδία, ο στίχος του σύμπαντος το ρυθμό.
του έρωτα τα μυστικά, τα λόγια της αγάπης, τα κρατημένα χέρια μέσα τους όλο το μέλλον, του θανάτου τα φτερά στους ίσκιους της ημέρας, ο δρόμος προς τον ήλιο, πορεία προς το φως. Το λόγο τον απλό αναζητώ, που σμίγει ομορφιά και αλήθεια. Επινίκιος ύμνος, Άγιος Κύριος Σαββαώθ, Αλεξάνδρου Θεοφιλοπούλου, ύμνος Ελλά Ελλάσσον. Άγιος, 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 Κύριος Σαββαώθ, πλήρης ο ουρανός και η γη της δόξης σου ως αναέντησης. Ευλογημένος ο ευλογημένος εν ονόματι Κυρίου. Ο Βάλτερ Κούχνερ διαβάζει το ποίημα με τίτλο «Ο στίχος μου». Τέχνη μου εσύ, ταπεινή και φευγαλαία, κομματιαστά χειροποίητα της ώρας, παιχνίδια μιας διάθεσης, μνημεία του θυμού και της ανίποτης χαράς του είναι. Κόρη της σχόλης, βαδίζεις ελεύθερα, δίχως τα σιδερένια παπούτσια του μέτρου. Δε σε έντισα πλούσιο πάροχα, αλλά με ύφασμα μοναδικό και υφασμένο από το όνειρο των θεών. Δε σε θέλω φανταχτερή, άλλο να φαίνεσαι από ό,τι είσαι, απλή, στοχαστική, ελεύθερη, με μάτια που χάνονται στο βάθος και ξέρουν να διαβάσουν τα κρυφά, με ακτίνες χαράς και χαμόγελα, με χέρια συμπονετικά που βοηθάνε, από ανθόφυλλα μυρωδάτα, από μέταλλο αν χρειαστεί. Σε θέλω υπατία, όχι Θεοδόρα. Πριν ακούσουμε το απολυτίκιο, ο διευθυντής χοροδίας Νικόλαος Βάλσαμος θα μας ομιλήσει. Δεν θα προσθέσω κάτι. Το μόνο που έχω να πω είναι ότι ευχαριστούμε θερμότατα τον καθηγητή κύριο Βάλτερ Κούχνερ για τη θαυμάσια ευκαιρία που μας έδωσε να συμπράξουμε απόψε σε αυτή την πράγματι κατανυκτική από πάσης απόψεως εκδήλωση, ότι η κατάνυξη δεν επιτυγχάνεται μόνο στους ναούς, βεβαίως πρωτίστως στους ναούς, αλλά κυρίως επιτυγχάνεται όπου επικρατεί η ποιότητα. Ό,τι ακούσατε απόψε, είτε από την πλευρά, από πλευράς ποιήσεως, είτε από πλευράς μουσικής, ήταν από το περίσσευμα της καρδίας όλων μας. Κύριε καθηγητά, σας ευχαριστούμε για αυτή τη θαυμάσια ευκαιρία. Να συνυπάρξουν οι φθόγγοι μας με τους δικούς σας επίσης εξέχοντες πνευματικούς φθόγγους της ποιήσεως. Ευχαριστούμε και τους εκλεκτούς σας συνεργάτες, τον ηθοποιό κύριο Κώστα Καστανά, αλλά και τον συντονιστή της εκδηλώσεως, τον δόκτορα Κωνσταντίνο Μπούρα.
Ευχαριστούμε και όλους εσάς το εκλεκτό ακροατήριο που ανταποκριθήκατε στην πρόσκληση όλων μας. Να είστε όλες και όλοι καλά. Σας ευχαριστούμε πολύ. Ακούσαμε το Ισακίκο Ακύριε του Θεμιστοκλέους Πολυκράτους από την Ανδρική Πολυφωνική Χοροδία του Ιερού Ναού Αγίου Γεωργίου Καρίκη, Καρίτσι, Αθηνών. Και τώρα θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια για να κλείσω αυτή την υπέροχη βραδιά. Η συγκίνησή μου είναι τόση που δεν θα πω θεωρητικά πράγματα, τα έχω καταθέσει εγγράφως πολλαπλές φορές. Θα μου επιτρέψει όμως ο δάσκαλός μου, ο ποιητής Βάλτερ Πούχνερ, να απαγγείλω το ποίημα του «Η Ορχήστρα του Αιγαίου» από την ενότητα «Η Θησαυρή της Σκόνης» το 2018. Είναι από τα αγαπημένα μου ποίηματα τα αρχαιόθεμα και δείχνει τη μεγάλη κουλτούρα και την ανίποτη επιμονή, σταθερότητα, υπομονή και μελέτη αυτού του ακούραστου ερευνητή που μας δίδαξε ήθος σε όλους όσους είχαμε και όλες όσες είχαμε την ευλογία να είμαστε και να παραμένουμε μαθητές του. Η ορχήστρα του Αιγαίου, Μύδια και Αντιγόνη, Κλητεμνήστρα Πολυξένη, Άτωσα και Κασάνδρα, Ελένη και Πινελόπη και Δάφνη και Άλκιστης και Ροδόπη και Αριάδνη, μυριοπρόσωπος ο γυναικονίτης της ορχήστρας το αλώνει και τα προσωπία αλλάζουν χέρι στο δοκιμαστήριο όπου οι άντρες αποκλείονται εκτός του Πενθέα και του Ορφέα και στάζουν οι μάσκες αίματα σε στήθια κυματισμένα ή και σε μυρούς παρθενικούς και ο Κρέων κατασπαράσεται του Ιάσονα τα κόκαλα παιχνίδι των παιδιών θιέστια δείπνα στα λουτρά του Αγαμέμνονα. Το πρώτο στο πρώτο στάσιμο οι μενάδες κατεβαίνουν από τις κερκίδες να φαν τους εκλεκτούς λεβέντες κάτω στις καλές τις θέσεις. Βουρκώνει ο κύκλος στη θυσία και στο αλώνι θερίζουν οι μαυρομαντιλούσες αγρότησες που σαν τα κουνούπια σκοτώνουν τους κυφήνες. Καθαρμός, φαρμακός, κρανίου τόπος και τραγωδία και ανάσταση και θείο βρέφος και νέα πάθη και ισόδιαστη και κοίμηση δίχως Γολγοθά. Δίχως Γολγοθά, Βηθλεέμ, δε γίνεται και Θήβες και Κολονός και Άργος και Αιγαίο, το αρχιπέλαγος με τις θηλυκές μάσκες, ονόματα νησιών, ναύτες οι αρχαίοι ήρωες και σφουγγαράδες, κάθε νησί μάνα και κόρη, εγγονή και Παναγία χιλιοπρόσωποι και χιλιοϊπωμένοι λατρευτοί, οι άντρες τον Πάτο, Φευγάτη, Λία της Κύρκης, των Δαναίδων εραστές, θύματα των Σιρήνων,
καπετάνι στα καπιτάλια πλέον. Από νησί σε νησί η μοίρα η φαίνει το νήμα της αράχνης, δίκτυο αιγιοπελαγίτικο της τραγωδίας, η Παναγία η θάλασσα, η ελεούσα και ανελέητη, που σκοτώνει γιους και άντρες και τους κλαίει, μαυρομάντιλη, αφροστεφανωμένη μητέρα. Και τώρα, εκ μέρους του οικοδεσπότη μας, του Φιλολογικού Συλλόγου Παρνασσός, καλείται ο καθηγητής Φίλιππος Νικολόπουλος για έναν χαιρετισμό και αποχαιρετισμό. Φίλιππε. Αγαπητέ κύριε Πρόεδρε, καθηγητή Πούχνερ, που έχω τη χαρά να το προσφωνώ, διότι υπήρξε και συνάδελφός μου στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης. Αγαπητές προσκεκλημένες και προσκεκλημένοι, στη σημερινή εκδήλωση, την οποία απολαύσαμε πνευματικά και ηθικά, θα έλεγα, ο Πρόεδρος του Παρνασσού, επειδή συνέβη κάτι έκτακτο με την υγεία της γυναίκας του, δεν μπόρεσε να παρευρεθεί για να χαιρετήσει εξ αρχής και μου είπε εμένανε, σαν γραμματέα της Κοσμητείας και διευθυντή του Λέσσαρου Πανεπιστημίου, να πω δύο λόγια, ένα χαιρετισμό απλό, για αυτήν την εκδήλωση, η οποία έχει για μας ιδιαίτερο πνευματικό και ηθικό περιεχόμενο, με την εκλεκτή ποίηση του Βάλτερ Πούχνερ, που είναι και επίτιμο μέλος του Παρνασσού, μην το ξεχνάμε αυτό, οπομένως είναι μέσα στην οικογένεια του Παρνασσού εκλεκτό μέλος, με συντονιστή τον επίσης συνεργάτη εκλεκτό του Ελεύθερου Πανεπιστημίου και μέλος του Παρνασσού, τον κύριο Κωνσταντίνο Μπούρα, με τον κύριο επίσης Καστανά, ο οποίος είναι και αυτός συνεργάτης του Ελεύθερου Πανεπιστημίου και του θεατρικού εργαστηρίου που έχουμε. Όλοι λοιπόν μια οικογένεια εδώ, πνευματική. Νομίζω ότι απολαύσαμε και κατά κάποιο τρόπο είχαμε μια αίσθηση ανάτασης με την ποίηση ποιότητας, όπως είπε και ο μαέστρος του ποιητή μας Πούχνερ, αλλά και η παρουσία του η ακαδημαϊκή συμπληρώνει. Ο κύριος Πούχνερ έχει την ιδιαίτερη ιδιότητα να είναι και ακαδημαϊκός και ποιητής. Δεν συμβαίνει πάντα αυτό. Υπάρχουν λαμπροί ακαδημαϊκοί που δεν έχουν ιδιαίτερη επίδοση στην τέχνη, όπως είναι μεγάλοι λογοτέχνες οι οποίοι δεν είναι καθηγητές πανεπιστημίου ταυτόχρονα. Για παράδειγμα, αναφέρω τον Ιού Καζαντζάκη, ο οποίος είναι μεγάλος συγγραφέας, προσπάθησε να είναι και καθηγητής, δεν έγινε καθηγητής ποτέ του. Εδώ, στην περίπτωση αυτή, έχουμε και ακαδημαϊκή δουλειά ποιότητας και ποιήση ποιότητας. Λοιπόν, να ευχαριστήσουμε θερμά για μια ακόμα φορά τον Βάλτερ Πούχνερ για τη χαρά που μας έδωσε και την ανάταση στην οποία μας έφερε. Θερμά ευχαριστούμε και συγχαίρουμε. Και εδώ ολοκληρώθηκε η τελετουργία της ανάτασης, η υπέρβαση του πεζού σε ποίηση του καθηγητή Βάλτερ Πούχνερ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο, παιδιά. Θέλω μια φωτογραφία όλοι μαζί. Καθηγητά μου. Καλά. Ευχαριστούμε. Είμαστε καλά και εσείς. Εσείς μόνος συνεργάτες. Είμαστε καλά. Κύριε καθηγητά, μία φωτογραφία και μία φοροδία μαζί σας. Κάπως, έτσι θα γίνουν. Γεια σας, κύριε Σπύρο.